Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Επίσης και για σας, καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Να είστε καλά. Κύριε Δήμαρχε, πώς είναι η κατάσταση με τον κορονοϊό εκεί στα όμορφα Γιάννησά και στην όλη περιοχή? Θα γίνουν παρελάσεις, δεν θα γίνουν? Η κατάσταση είναι πιο δύσκολη από την περασμένη εβδομάδα που δεν έγινε παρέλαση την ημέρα της απελευθέρωσης, ναι, της πόλης. Μάλιστα. Σε μία ώρα έχουμε μία συνάντηση πάνω στην αντιπεριφέρεια. Μας έχει καλέσει ο Αντιπεριφερειάρχης, mm-hmm, δήμαρχος, προϊστάμενους εκπαίδευσης, ιατρικό σύλλογο, προφανώς για να πάρουμε μια τελική απόφαση. Χαμηλά τα ποσοστά εμβολιασμού στο Δήμο Πέλλας, κύριε Δήμαρχε? Δεν θα έλεγα ότι είμαστε κάτω από το μέσο όρο. Α, εντάξει, αυτό είναι καλό. Παρόλα αυτά, η ενημέρωση που έχω είναι ότι νοσούν πολλοί και ότι το νοσοκομείο μας έχει περισσότερους από 50 που νοσηλεύει. Ναι. Το ερώτημα βέβαια... Για ένα περιφερειακό νοσοκομείο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Και το ερώτημα, κύριε Δήμαρχε, είναι πώς μπορείς να πείσεις κάποιον να εμβολιαστεί και να του δείξεις ότι η κατάσταση είναι δύσκολη, να το καταλάβει, να το νιώσει και να πάει να κάνει το κοινωνικό του καθήκον, θα πω εγώ. Με όσα μέσα διαθέτουμε. Τις πειθούς πρώτα απ' όλα, αλλά κατά δεύτερο λόγο και είναι κάποιες κατηγορίες εργαζομένων που έρχονται άμεσα σε επαφή με ευπαθείς ομάδες. Για αυτούς νομίζω ότι είναι αναγκαίο, απαραίτητο. Δεν νομίζω ότι χωράν διαφωνίες εκεί. Είχατε και τον κύριο Πολάκη πρόσφατα στα Γιάννητσά, κύριε Δήμαρχε. Επισκέφθηκε το νοσοκομείο, που διαβάζω εδώ, των Γιάννητσών. Ναι, ενημερώθηκα ότι επισκέφθηκε τα δύο νοσοκομεία και των Γιάννητσών και της Έδεσσας. Έκανε μια περιοδία στην Πέλα. Μάλιστα. Τώρα, να δούμε και με τον κύριο Δήμαρχο Πέλλας, καταρχάς. Ο κύριος Πολάκης, ο οποίος έτσι στην αρχή ήταν... δεν ήταν και πολύ υπάρμακος των εμβολίων, αλλά ναι, τελικά εμβολιάστηκε. Αλλάζουν αυτά. Ασώψτε το επάγγελμα διαφορετικά. Αλλάζουν αυτά. Ναι. Τώρα, πάνω σε αυτό, μιλούσαμε τώρα με τον συνάδελφό σας, τον Δήμαρχο Θερμαϊκού, τον Γιώργο Τζαμασλή, αναφορικά με το συνέδριο της ΚΕΔΕ που είχαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη πριν μερικές ημέρες και τα παράπονα που εξέφρασαν πάρα πολλοί δήμαρχοι και γαλάζιοι δήμαρχοι, όχι μόνο δηλαδή, αυτό δεν ήταν το θέμα αντιπολιτευτικό τόσο, όσον αφορά στην πορεία υλοποίησης του Αντώνη Στρίτσης, κύριε Δήμαρχε, αλλά και όσον αφορά στην έλλειψη εξειδικευμένου προσωπικού στους δήμους. Εσείς, ο οποίος ήταν ένας επιτυχημένος δήμαρχος, νομίζω είναι η τρίτη θητεία του κυρίου Στάμκου τώρα, πώς διαχειρίζεστε όλη αυτή την κατάσταση? Τολμώ να πω ότι και ο Δήμος Πέλλας, ο οποίος στη σειρά των 332 είναι ο 50ος δήμος πληθυσμιακά, έχουμε προβλήματα. Έχουμε προβλήματα συγκεκριμένα. Η τεχνική μας υπηρεσία δεν έχει τον αριθμό στελεχών που θα έπρεπε να έχει σε σχέση με αυτά που μπορούμε και εντάσσουμε. Γιατί ξέρετε, υπάρχει μια δυσκολία, θα έλεγα, στην ένταξη των έργων, αλλά από εκεί και ύστερα θα πρέπει τα έργα να παρακολουθούνται και τεχνικά και διοικητικά. Δηλαδή δημοπράτηση, επίβλεψη, μεγάλος όγκος φακέλου και χαρτιών, γιατί όλα είναι συγχρηματοδοτούμενα και πρέπει να γίνονται με κάθε λεπτομέρεια. Έχουμε μόλις 11 άτομα στην τεχνική υπηρεσία. 11? Μόλις. Ναι, 11 άτομα. Πιέψιλον και σαφέ. Πώς να βγει δουλειά. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Έχουμε ενταγμένα έργα τα οποία νομίζω ότι έχουν καθυστερήσει αρκετά να δημοπρατηθούν. Και την ίδια στιγμή, κύριε Δήμαρχε, ο πολίτης ζητά, απαιτεί, θέλει έργα. Μπορεί να καταλάβει, να κατανοήσει τις αντικειμενικές δυσκολίες που υπάρχουν. Και το δεύτερο σκέλος του ερωτήματός μου είναι, η πολιτεία τελικά μέσω νομοθετικών παρεμβάσεων θεωρητικά προσπάθησε να δώσει λύσεις. Να σας δώσει δηλαδή τη δυνατότητα να πάρετε προσωπικό, τουλάχιστον για τις τεχνικές υπηρεσίες. Είστε ικανοποιημένος? Βρέθηκε λύση? Όχι.
με όση ευκολία μπορεί να φύγει ένας υπάλληλος, ξέρετε, τον θεσμό της κινητικότητας, γιατί αναλώθηκε έτσι αρκετός χρόνος στο συνέδριο για το θέμα της κινητικότητας και πώς ενδεχομένως θα έπρεπε να είναι. Με όση ευκολία μπορεί να φύγει ένας υπάλληλος, πάρα πολύ δύσκολα μπορεί να αντικατασταθεί. Δεν μπορούμε να περιμένουμε δηλαδή από πουθενά εμείς την επαρχία, παρά μόνον από μια προκήρυξη. Ναι. Γιατί δυστυχώς επιμένουμε σε αυτό εδώ το μοντέλο που δεν νομίζω ότι χαρακτηρίζει τις αναπτυγμένες χώρες. Δηλαδή το 60% του πληθυσμού να είναι συγκεντρωμένο σε δύο σημεία, Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Και εξακολουθεί ο κόσμος με τις πολιτικές, αν το θέλετε, που εφαρμόζουμε, εξακολουθεί να θέλει να πηγαίνει στο κέντρο. Ναι. Ίσως προφανώς, κύριε Δήμαρχε, αλλά είναι το θέμα του επαγγελματική αποκατάσταση, πάρα πολλά. Εάν δηλαδή δεν φροντίσουμε να ενισχύσουμε την επαρχία, μοιραία έτσι, θα χαθεί ο κόσμος από την Ήπεθρο. Και εκεί υπάρχει ζήτημα. Με όποια έτσι συνεπακόλουθα. Ναι, ναι. Φυσικά. Δηλαδή, θα μπορούσαν κάλλιστα ο Δήμος Πέλλας, ο ιστορικός Δήμος Πέλλας, με τον αρχαιολογικό χώρο, το μουσείο, βέβαια, να είναι ένα πολύ καλό προάστιο. Τα Γεννητσέν δίπλα στη Θεσσαλονίκη. Έτσι ακριβώς. Μια σύγχρονη γραμμή τρένου θα ήταν μια υπόθεση ούτε μισής ώρας. Τι τρένο, Δήμαρχέ μου, τώρα θα τα πω πάλι και στον δίπλα μου. Εδώ τον Θεσσαλονίκη έδεσα, σας έχουν υποσχεθεί καμιά 40 φορές και δεν λένε να τον τελειώσουν. Και ρωτώ, αυτός ο δρόμος τι έχει και δεν καλά, τελειώνει. Ρε. Δεν ανέλαβε δέσμευση ο Πρωθυπουργός. Ανέλαβε δέσμευση Το μεγάλο Σάββατο νομίζω ότι ανέλαβε μια σημαντική και σοβαρή δέσμευση και από ό,τι τουλάχιστον φαίνεται άρχισε να ξεκολλάει. Θα δημοπρατηθούν τώρα οι μέλετες. Μα είναι αμαρτία από το Θεό. Έχουν κάνει το μισό δρόμο, έχει μείνει όλος μισός. Δεν καταλαβαίνω γιατί τι κολλάει αυτόν τον δρόμο πλέον. Μπήκε στις ράγες. Ναι, αλλά τα Γιάννητσά θα ανέβουν άμα γίνει ο δρόμος. Το ζητούμενο είναι, νομίζω, και εμείς οι Θεσσαλονικείς να μάθουμε δίπλα μας τι γίνεται. Έχεις προσπαθήσει να μπει στα Γιάννητσά που γίνονται εκείνα τα έργα που είναι στενά εκεί πέρα. Ξέρεις τι δύσκολο δρόμο. Αυτό δεν πρέπει να γίνει. Τον έχουμε διανύσει πολλές φορές. Ξέρει ο Δήμαρχος. Εκεί από το νοσοκομείο. Είναι δύσκολος δρόμος. Τα Γιάννητσά δεν δικαιούνται κάτι καλύτερο δηλαδή. Όλη η περιφέρεια θα όλη η περιφέρεια, γιατί κανείς άτορα μιλάμε. Έχουν εκεί πολύ ωραίο τζαμί, το ανακαινήσαν, το σατλί, πώς το λένε, να γίνει σημείο αναφοράς για Τούρκο, να έρχονται να αφήνουν κανένα φράγκο. Πώς θα ανέβει αλλιώς η περιοχή, άμα δεν πέσει κανένα εξωτερικό φράγκο. Γενικώς για τον τουρισμό, έτσι, γίνεται μια προσπάθεια με τα Οθωμανικά μνημεία. Έχουν συντηρηθεί, έχουν αναστηλωθεί κάποια και θα ήθελα να σημειώσω ότι το μοναδικό πρόγραμμα αναπλάσεων τουλάχιστον που έχει βγει την τελευταία δεκαετία για πόλεις εκτός που δεν είναι πρωτεύουσες νομών ήταν αυτό εδώ που έβγαλε η περιφέρεια η δική μας με τις ΒΑΑ. Έτσι, και τώρα αναμένεται η δημοπράτηση αυτής εδώ της ανάπλασης. Μάλιστα. Του δρόμου δηλαδή που ενώνει αυτά τα πέντε μνημεία. Μάλιστα. Εγώ μια τελευταία ερώτηση θέλω να κάνω στον κύριο Δήμαρχο. Εκεί που έχετε και την κρύα βρύση, ακούω πολύ ότι θέλουν εκεί να αυτονομηθούν, να κάνουν δικό τους Δήμο. Γιατί, κύριε Δήμαρχε, θέλουν αυτοί να φύγουν? Δεν τους αρέσει ο Δήμος Πέλλας? Κοιτάξτε, υπήρχε έτσι ένας πυρήνας, θα τον χαρακτηρίσω, ο οποίος ανέδειξε αυτό εδώ το ζήτημα, γιατί η κρύα βρύση μετά τα Γιάννητσα, έτσι, η δεύτερη μεγάλη πόλη, κομμόπολη του Δήμου Πέλλας, αλλά θεωρώ ότι με ομοιόμορφο τρόπο και ισορροπημένο αντιμετωπίζουμε όλες τις περιοχές του Δήμου Πέλλας. Μάλιστα. Σημαντικό αυτό. Να μην νιώθουν αδικημένοι. Είχε αρκετό πολιτικό προσωπικό, θα έλεγα παλιά, η κρύα βρύση, το οποίο τώρα έμεινε άστεγο. Α, τώρα εδώ αφήνει αιχμή ο Δήμαρχος. Ωραία αιχμή. Ωραία πάσα δίνει.
Αλλά... είναι παλιός, ξέρει. Γιατί στην Κρύα Βρύση είναι και ένας άλλος παλιός, οπότε ξέρει. Είναι ωραία αυτά, μ' αρέσουν. Συνεννοηθήκαμε. Ναι. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα.